Καλημέρα. Με λένε Αναστασία Δωμάνη. Είμαι ο Βαγγέλης. με λένε Νικόλα. Με λένε Σένη. Σας με λένε Παναδότη. Με λένε Μαρία. Με λένε Σιμίνα. Γεια σας, με λένε Ιριάννα. Γεια σας, με λένε Ηλιάνα. Γεια σας, με λένε Νικόλα. Γεια σας, είμαι ο Ζαχάρης. Γεια σας, με λένε Αναστασία. Γεια. Γεια. Σας με λένε Χαριτίνη. Γεια σας, με λένε Χαρά. Γεια σας, με λένε Άινα. Γεια σας, με λένε